ποδηλατάκιας. Παίρνουμε το κατσαβιδάκι έτσι όπως βλέπετε κυρίες και κύριοι. Βάζουμε μέσα τη σαμπρέλα. Είναι λίγο δύσκολο αυτό το κομματάκι, αλλά υπομονή. Μην πετάξετε τη ρόλα από το παράθυρο. Αντώνη, έπεσε το παράθυρο. Αν τι έγινε. Έπεσε το παράθυρο. Και τώρα το διασκεδαστικό σημείο φυσικά, αφού βάλουμε πρώτα λίγο αέρα. Προσοχή, μην χάσετε τη βαλβίδα σε αυτό το σημείο, γιατί μετά δεν θα μπορείτε να κάνετε τίποτα. Το φουσκώνουμε λιγάκι. Και τώρα είναι η ώρα του διασκεδαστικού μας σημείου. Και να μην κάνει ραγάδες στο λαστιχάκι φυσικά, κάντε την εξής κίνηση. Ελέγχουμε για τυχόν τσαλακώματα στη σαμπρέλα. Εγώ τη βλέπω είναι μια χαρά. Και συνεχίζουμε το φούσκωμα. Enjoy the show.